Έχετε μπει ποτέ σε ένα σπίτι που είναι αντικειμενικά όμορφο, αλλά κάτι σας κάνει να μην νιώθετε άνετα? Δεν κρυώνετε, δεν υπάρχει κάποιο προφανές λάθος στη διακόσμηση. Απλώς δεν θέλετε να μείνετε εκεί για πολύ. Σήμερα θα μιλήσουμε για το λόγο που πολλά σύγχρονα σπίτια φαίνονται ψυχρά και αφιλόξενα. Δεν έχει να κάνει με το γούστο ή τις τάσεις του design, αλλά με την απουσία μελέτης του χώρου από τη σκοπιά της ψυχολογίας και της νευροεπιστήμης. Αρχικά θα πρέπει να καταλάβουμε κάτι βασικό. Ο εγκέφαλός μας δεν αντιλαμβάνεται έναν χώρο ως όμορφο ή άσχημο με την αισθητική έννοια. Τον αξιολογεί αρχικά υπό το πρίσμα της επιβίωσης. Είμαι ασφαλής εδώ? Μπορώ να χαλαρώσω? Καταλαβαίνω πώς λειτουργεί αυτό το περιβάλλον? Αν ο εγκέφαλος δεν παίρνει ξεκάθαρες απαντήσεις, ο χώρος βιώνεται ως ψυχρός και αφιλόξενος, ακόμα και αν όλα είναι ακριβά και μοιάζουν τέλεια τοποθετημένα στο χώρο. Πρόκειται για την υποσυνείδητη άμυνα του οργανισμού μας, ένα σύστημα που εξελίχθηκε για να μας προστατεύει. Και υπάρχουν 3 συγκεκριμένοι λόγοι που ενεργοποιούν αυτή την άμυνα. Ο πρώτος λόγος είναι ότι ο χώρος δεν λειτουργεί ως καταφύγιο. Όταν δεν είναι ξεκάθαρο σε έναν χώρο πώς πρέπει να κινηθούμε, πού να σταθούμε και πού να καθίσουμε, ο εγκέφαλος μπαίνει σε εγρήγορση. Σε πολλά έργα που αναλαμβάνω παρατηρώ ότι τα σπίτια δεν έχουν ξεκάθαρες ζώνες κίνησης, χαλάρωσης, ιδιωτικότητας και επικοινωνίας. Ένα συχνό χαρακτηριστικό παράδειγμα των σύγχρονων σπιτιών. Η είσοδος οδηγεί απευθείας στο καθιστικό, χωρίς ενδιάμεσο χώρο υποδοχής. Επισκέπτες και ιδιοκτήτες δυσκολεύονται να νιώσουν άνετα και να χαλαρώσουν, νιώθοντας συνεχώς ότι κάποιος ανά πάσα στιγμή μπορεί να εισβάλλει, ακόμα και αν είναι απλώς ο κρύος αέρας. Η αίσθηση της ιδιωτικότητας απειλείται μονίμως. Ένα ακόμη παράδειγμα. Τα εντυπωσιακά γυάλινα σπίτια που τόσο αγαπούν οι αρχιτέκτονες, στην ουσία δεν είναι εύκολα βιώσιμα. Δεν αποτελούν καταφύγια, και αυτή είναι η κυριότερη λειτουργία ενός σπιτιού, αλλά αντιθέτως κάνουν τους ιδιοκτήτες να νιώθουν συνεχώς εκτεθειμένοι, ψάχνοντας εκ των υστέρων λύσεις για να προστατευτούν. Μόλις δημιουργήσουμε οπτικά σημάδια, όπως ένα διαχωριστικό εισόδου, ένα χαλί που ορίζει τη ζώνη του καθιστικού, έναν καναπέ με την πλάτη προστατευμένη, μια στρατηγική τοποθέτηση του φωτισμού ή έναν καθορισμένο άξονα κίνησης, η αίσθηση αλλάζει αμέσως. Ο εγκέφαλος πάβει να προσπαθεί να νιώσει ασφαλής και αρχίζει να απολαμβάνει. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι ο χώρος δεν λέει τίποτα για εσάς. Ένα σπίτι χωρίς προσωπικές πινελιές βιώνεται ως προσωρινό, σαν ένα δωμάτιο ξενοδοχείου. Το λάθος που βλέπω συνέχεια. Διακοσμητικά, έπιπλα, πίνακες που έχουν όλοι, γιατί τους τα πρότεινε ο διακοσμητής ή τα είδαν στο Instagram και το Pinterest. Γενικά, αντικείμενα που ντύνουν το σπίτι, το γραφείο, αλλά δεν έχουν καμία σχέση με τους ιδιοκτήτες. Αν δεν υπάρχουν προσωπικές πινελιές, αντικείμενα που έχουν νόημα για την οικογένεια, αναμνήσεις από ταξίδια, έργα τέχνης που επιλέξατε εσείς γιατί σας αγγίζουν, ο χώρος παραμένει ξένος. Αυτό που προσπαθώ να καταλάβω πριν ξεκινήσω να σχεδιάζω είναι ποιοι είναι οι άνθρωποι που θα ζήσουν σε αυτό το σπίτι. Και πιστέψτε με, δεν είναι πάντα εύκολο. Προσθέτοντας στοιχεία που λένε την ιστορία των ιδιοκτητών, φωτογραφίες από ταξίδια τους, μια συλλογή κεραμικών που έχει συναισθηματική αξία, χρώματα που επέλεξαν οι ίδιοι βασισμένοι στις δικές τους προτιμήσεις και αφαιρώντας τα περιτά ή όσα τους φορτίζουν αρνητικά, μόνο τότε το κτίσμα γίνεται καταφύγιο. Ο τρίτος λόγος είναι η συναισθηματική ουδετερότητα. Πολλοί επιλέγουν το απόλυτο λευκό ή το γκρι πιστεύοντας ότι φέρνει ηρεμία. Και συχνά οι ειδικοί το προτείνουν. Γιατί είναι ασφαλές, γιατί τους βολεύει, γιατί είναι εύκολο, γιατί έχουν αχρωματοψία. Όμως η απόλυτη ουδετερότητα συχνά μεταφράζεται από τον εγκέφαλο ως αδιαφορία. Κοιτάξτε τη φύση, το χρώμα είναι παντού. Είναι ζωή, είναι ενέργεια, είναι συναίσθημα. Ο εγκέφαλός μας εξελίχθηκε σε ένα πολύχρωμο περιβάλλον. Όπως είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο για το πώς ένα σπίτι ζεσταίνεται με το χρώμα,
Αν δεν υπάρχει σύνδεση και ερεθίσματα, ο χώρος δεν μας κρατάει. Μας διώχνει. Δεν χρειάζεται να βάλετε έντονα χρώματα παντού, όπως πολλοί νομίζουν. Χρειάζεται να υπάρχει συναισθηματική ζεστασιά στο χώρο και αυτό, κατά κύριο λόγο, επιτυγχάνεται με τα χρώματα, τα υλικά και τον φωτισμό. Πολλοί μου λένε, τα έχω δοκιμάσει όλα. Άλλαξα έπιπλα, άλλαξα χρώματα και ακόμα κάτι λείπει. Με μια ματιά καταλαβαίνω τι εννοούν και αντιλαμβάνομαι τη λύπη. Με μια βαθύτερη κουβέντα και στοχευμένες ερωτήσεις αντιλαμβάνονται και οι ίδιοι τι κάνουν λάθος. Συνειδητοποιούν ότι αγνοούν ή ακόμη και κοντράρουν τις πραγματικές ανάγκες και επιθυμίες τους, την ίδια τη φύση τους. Συχνά μάλιστα δεν χρειάζονται φοβερές αλλαγές ή πλήρης ανακαίνιση για να νιώσουμε καλύτερα στο χώρο μας. Χρειάζεται ένα reset. Για αυτές ακριβώς τις περιπτώσεις δημιούργησα το Space Reset. Μια συμβουλευτική υπηρεσία όπου δεν εστιάζουμε στο να ξοδευτείτε αγοράζοντας νέα πράγματα, αλλά στο να αλλάξουμε τον τρόπο που ο χώρος δουλεύει για το μυαλό, το σώμα και την ψυχή σας. Δεν είναι απλές συμβουλές styling και διακόσμησης. Είναι στρατηγική βασισμένη στην ψυχολογία του χώρου και στις νευροεπιστήμες. Με στρατηγικά μελετημένες μικροαλλαγές, οι περισσότεροι άνθρωποι νιώθουν αυτομάτως άνεση στο χώρο τους. Όταν ένας χώρος σταματά να σας τραβά ενέργεια και αρχίζει να σας στηρίζει, τότε πάβει να είναι απλώς ένα ακίνητο. Γίνεται μέρος της καθημερινής ισορροπίας και ευεξίας σας. Αν νιώθετε τον χώρο σας ψυχρό και αφιλόξενο, ίσως δεν χρειάζεστε μια πλήρη ανακαίνιση. Ίσως χρειάζεστε ένα space reset. Θα βρείτε όλες τις πληροφορίες στο link στην περιγραφή. Μέχρι την επόμενη φορά παρατηρήστε. Το σπίτι σας ξεκουράζει ή σας κουράζει. Στο επόμενο βίντεο σας βοηθώ με κέρυες ερωτήσεις. Εγγραφείτε στο κανάλι για να μην το χάσετε.